Φίλες και φίλοι, έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή το φίλο Βασίλη Μουντάκη, ο οποίος είναι πολλά χρόνια σε έναν χώρο ο οποίος όλο ένα και περισσότερο κερδίζει την εκτίμηση του κόσμου. Μιλάμε γιατί και δυστυχώς λόγω και των καιρικών φαινομένων και όχι μόνο, βλέπει ο μέσος πολίτης πόσο σημαντικό είναι να προφυλάσσεσαι και να προλαβαίνεις κακές καταστάσεις. Μιλάμε εν ολίγης για τις ασφάλειες, για τις ασφαλίσεις. Είχε μια πολύ ωραία πρωτοβουλία ο Πολύπειρος. Θα τον πω ασφαλιστή, γιατί πάνω απ' όλα είναι ασφαλιστής ο Βασίλης Μουντάκης. Έτσι το έχει στο αίμα του. Βασίλη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Λευτέρη. Καλησπέρα στο κοινό σου. Σε αγαπώ και το ξέρεις. Έτσι μου έχετε λείψει. Είμαι φαν του ραδιοφώνου σας και σε σένα και στον Γιώργο και σε όλα τα παιδιά. Έλεγα, Βασίλη, ότι μια φορά ασφαλιστής, πάντα ασφαλιστής, γιατί μπορεί να έχεις βέβαια μεγαλώσει πολύ τις δουλειές σου, έχεις ολόκληρη επιχείρηση η οποία τα πάει πολύ καλά, αλλά είσαι πάντα κατά βάση έτσι ασφαλιστής. Κυνηγάς την αγορά. Μου, έτσι. Πρώτα είμαι καταναλωτής και αυτό είναι το σημαντικό, η πρωτοβουλία που έχω πάρει και που επιτέλους ένα όνειρο δεκαετίας έγινε πλέον επιτυχία, έγινε θεσμός, υλοποιείται το όνειρο, δηλαδή καταφέραμε με πάρα πολύ αγώνα και κόπο να κάνουμε την Πανελλήνια Ένωση Καταναλωτών Ασφαλιστικών Προϊόντων, διότι πάνω απ' όλα είμαι καταναλωτής, δηλαδή ο ασφαλιστής είναι το δεύτερο καπέλο. Ένας πραγματικός ασφαλιστής, ένας επαγγελματίας ασφαλιστής πρέπει πρώτα να είναι καταναλωτής, δηλαδή το προϊόν το οποίο πουλάει, προσπαθεί να πείσει όλο τον κόσμο, πρέπει να το έχει αγοράσει ο ίδιος. Και θα έλεγα λοιπόν σε όλους σας που μας ακούνε ότι ο ασφαλιστής ο οποίος δεν έχει αγοράσει το προϊόν που σας προτείνει ο ίδιος, ξαναψάχτε το. Εγώ λοιπόν στα 17,5 ετών το 1987 μου πούλησε μια ασφάλεια ζωής. Είχα αφημί, ήμουν στο πολεμικό ναυτικό και μετά από 2 χρόνια λοιπόν, επειδή είχα ένα ατυχηματάκι και τα λοιπά και με πλήρωσε η ασφαλιστική εταιρεία, είπα να παρατήσω το ναυτικό να γίνω ασφαλιστής. Μου είπανε δεν κάνεις. Γιατί δεν κάνω, γιατί είμαι πιο κοντός από ό,τι εσύ, φίλε, που. Τέλος πάντων, για να μην σας πω λίγο, ξεκίνησα ασφαλιστής λοιπόν από το 1988, έχω μια πορεία 36 χρόνια. Όμως, αυτό που λείπει από τη χώρα είναι η προστασία του ασφαλισμένου, του καταναλωτή. Γιατί χωρίς καταναλωτές δεν υπάρχει κανένας. Και εσείς χωρίς ακροατές, τι να το κάνετε, τον καλύτερο σταθμό να έχετε. Αν δεν σας ακούει κανένας, θα κλείσει. Άρα λοιπόν πρέπει να σεβόμαστε τον καταναλωτή και σε αυτή τη χώρα δυστυχώς ο καταναλωτής δεν προστατεύεται. Και το λέω εγώ που είμαι τόσα χρόνια στο χώρο. Και γι' αυτό ακούτε πολλά παράπονα από τις ασφαλιστικές εταιρείες. Είπαμε λοιπόν εδώ και 10 χρόνια, είχα μια ιδέα η οποία έγινε πράξη. Φτιάξαμε λοιπόν την Πανελλήνια Ένωση Καταναλωτών Ασφαλιστικών Προϊόντων. Σας καλώ και εσάς και όλους τους ακροατές να γίνετε μέλη. Αυτή τη στιγμή μπορείτε να δηλώσετε το ενδιαφέρον σας μπαίνοντας στο site το www.pecapins.gr. Επανάλαβε το αν θέλεις, γιατί δεν ακούσει και καλά, Βασίλη. Είναι το www.pecapins.gr. Το προσωπικό μου τηλέφωνο το δίνω αν κάποιος δεν το άκουσε και θέλει να το στείλω. 6944-91-41-33. Μπορεί να μπει όποτε θέλει και θα έχει 2 δυνατότητες. Πρώτον, να ψηφίσει ανώνυμα για το πώς βλέπει την ασφαλιστική αγορά, για τις αυξήσεις, τι άλλο θέλει, τι θέλει από την προστασία του καταναλωτή, τι θέλει από τους θεσμούς, από τα δικά. Όλα αυτά είναι το ένα, μπορεί να ψηφίσει λοιπόν ελεύθερα. Και δεύτερον, να αφήσει τα στοιχεία του, αν θέλει, μετά σε άλλο παρακάτω σύνδεσμο, ώστε να ενημερώνεται για όλες τις δράσεις και πώς θα προστατεύει ανά πάσα ώρα και στιγμή αν του συμβεί κάτι. Σήμερα λοιπόν έγινε η διακήρυξη της Ένωσης. Εκατοντάδες άνθρωποι παρακολούθησαν λοιπόν διαδικτυακά. Κράτησε 4 ώρες, ξεκινήσαμε 5 παρατέταρτο. Αυτό δείχνει το ενδιαφέρον που συγκέντρωσε η πρωτοβουλία. Ναι, πολλοί εκατοντάδες άνθρωποι. Ο Σπυράκος μίλησε και πρώην υπουργός εκεί, μίλησε ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου της Αθήνας κ. Χατζηδοσίου, μίλησαν διάφοροι θεσμικοί, εμείς όλοι που πήραμε την πρωτοβουλία. Να πούμε ότι ο κ. Χατζηθοδοσίου είναι και από τον ασφαλιστικό χώρο, έτσι, ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου. Ο Γιάννης Χατζηδοσίου είναι χρόνια ασφαλιστής και αυτός κοντά 36 χρόνια, 37 ας πούμε. Είναι και παρόλο που ήταν στον δρόμο, πήγαινε για την Τρίπολη, βγήκε από το κινητό και μίλησε ο κύριος, ο πρώην υπουργός, ο Γιάννης ο Τσιρόνης, ο οποίος εξήγησε για όλα αυτά, και βέβαια κεντρικός ομιλητής ήταν ο πρώην Γενικός Γραμματέας Καταναλωτή, ο κύριος Σπυράκος. Μίλησαν
Ο οποίος θυμάμαι ότι είχε κάνει καλή δουλειά. Τον θυμάμαι τον κύριο Σπυράκο. Είχε κάνει καλή δουλειά από το. Ο άνθρωπος επί 25 χρόνια έχει. Δικηγόρος δεν είναι? Αυτά τα πράγματα. Βεβαίως είναι δικηγόρος. Ήταν γενικός γραμματέας καταναλωτή το 2010 μέχρι το 2013. Ήταν ο πρώτος ο οποίος έριξε πρόστιμα στις ασφαλιστικές για παράνομες αυξήσεις κτλ. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει εκπροσωπήσει την εκπιζό σε πάρα πολλές υποθέσεις υπέρ των καταναλωτών. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα είναι επιστημονικός συνεργάτης της ΠΕΚΑΠ, δηλαδή της Πανελλήνιας Ένωσης Καταναλωτών Ασφαλιστικών Προϊόντων. Ο Γιάννης ο Κυριακόπουλος, ο οποίος είναι ο άνθρωπος ο οποίος ανέδειξε και πίεσε πάρα πολύ την υπόθεση της Φωλή και είναι πρόεδρος των Ελλήνων επενδυτών, ο οποίος έχει τεράστιο έργο πάνω σε αυτό. Είναι και στο ΔΣ της Ένωσής μας. Η Ένωση η δική μας είναι, και έχω την τιμή να έχω τη θέση του αντιπροέδρου στην Ένωση των Ελλήνων Επενδυτών, και η Ένωση αυτή ανήκει στην Better Finance, η οποία είναι μια πανευρωπαϊκή ένωση, η οποία εκπροσωπεί 56 καταναλωτικές οργανώσεις σε όλη την Ευρώπη. Άρα καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ένας καταναλωτής που έχει κάνει μια ασφάλεια, οποιαδήποτε ασφάλεια, άρα όλη η Ελλάδα μπορεί να μπει σε αυτήν την ένωση. Μια ασφάλεια αυτοκινήτου, μια ασφάλεια σπιτιού. Πες μας πρακτικά, Βασίλη, καλά το πας. Πες μας πρακτικά πώς υποφελείται ο μέσος καταναλωτής λοιπόν ασφαλιστικού προϊόντος. Μπορεί λοιπόν οποιοδήποτε μας ακούει να μπει τώρα ή όποτε θέλει να γραφτεί στο site, θα του έρχονται ενημερώσεις, να δείξει το ενδιαφέρον του. Δεν πληρώνει τίποτα, το ενδιαφέρον του δηλώνει, και από εκεί και πέρα θα παίρνει οποιαδήποτε ενημέρωση, και αυτός ο άνθρωπος, οτιδήποτε θέμα του προκύψει με την ασφαλιστική του, με οποιαδήποτε ασφαλιστική εταιρεία, έτσι, εφόσον λοιπόν έχει γίνει μέλος, τότε λοιπόν θα έχει την υποστήριξη, και το στόχος μας είναι, εφόσον πάμε σε οριστικές εκλογές για να βγάλουμε, γιατί τώρα είμαστε προσωρινή διοίκηση, το επόμενο διάστημα, το επόμενο εξάμηνο, θέλουμε λοιπόν να φτάσουμε τους 3.000 τουλάχιστον, τώρα είμαστε πάνω από 600 που έχουμε εγγραφεί, θα πάμε σε εκλογές και εκεί πλέον θα βγει επίσημη διοίκηση και θα έχουν όλοι οι εγγραμμένοι στην backup, οι εγγεγραμμένοι για να διορθώσω στην backup, θα έχουμε ένα ατομικό, ένα ατομικό παύλα προσωπικό ομαδικό ασφαλιστικό συμβόλαιο, ομαδικό, αλλά σε ομαδικό επίπεδο, ατομικό μεν, αλλά σε ομαδικό επίπεδο συμβόλαιο της ΆΡΑΚ. Είναι σαν αυτά που κάνουν μεγάλες πολυεθνικές στους υπαλλήλους τους. Μπράβο, ώστε να έχουν υποστήριξη πλέον από τη μόνη ανεξάρτητη εταιρεία νομικής προστασίας στη χώρα, την ΆΡΑΚ, η οποία είναι γερμανική εταιρεία και τα λοιπά, είναι 50 χρόνια στην Ελλάδα. Αξιοσέβαστη, αξιόπιστη, πολλά χρόνια στον χώρο της νομικής υποστήριξης. Και μάλιστα με τον κύριο, τον Γενικό Διευθυντή, τον Δημήτρη Τσεκούρα, είχα κάνει και μια εκπομπή στο ραδιόφωνο και υπάρχει ήδη στο αρχείο μας και τα λοιπά, και στο δικό σας μπορεί να υπάρχει, για το τι μπορεί να κάνει. Άρα η Ένωση λοιπόν Καταναλωτών Ασφαλιστικών Προϊόντων είναι για να προστατεύσει τα συμφέροντα του καταναλωτή. Καταναλωτές είμαστε όλοι. Εμείς λοιπόν με την εμπειρία που έχουμε ως διαμεσολαβούντες, εγώ και μια ομάδα ανθρώπων, έχουμε φτιάξει ό,τι καλύτερο μπορούσε να γίνει. Επιτέλους έγινε ένα όνειρο πράξη, και είστε και οι πρώτοι που το ανακοινώνουμε, γιατί προλίγου τελείωσε η πρώτη διαδικτυακή συνεδρίασή σας. Ναι. Έτσι, άρα συμμετείχα αυτή, το δελτίο τύπου θα βγει αύριο το απόγευμα, θα σας το στείλουμε. Άρα είστε οι πρώτοι λοιπόν και έχετε την αποκλειστικότητα που μαθαίνετε λοιπόν για αυτή την Πανελλήνια Ένωση Καταναλωτών Ασφαλιστικών Προϊόντων, η οποία θα γίνει θεσμός στη χώρα μας. Βασίλη, δύο πραγματάκια για να κλείσουμε. Να είσαι καλά. Βεβαίως, ό,τι θέλεις. Λοιπόν, το χρόνο σου. Είναι ενδιαφέρον και με εντριγκάρει το ότι έχεις βάλει δύο διαφορετικά καπέλα. Από τη μια πλευρά είσαι από τη μια πλευρά ασφαλιστής, πουλάς ασφαλιστικά προϊόντα, και ξαφνικά με αυτή την πρωτοβουλία πας και στην αντίπερα όχθη, που είναι πολύ σημαντικό, το βλέπεις όλο το κομμάτι από την πλευρά του καταναλωτή. Είναι πρωτότυπο και πραγματικά είναι και πολύ έξυπνο. Δεύτερο, εγώ θα πω. Ναι, πες μου Βασίλη. Σε αυτό να σημειώσω το εξής. Ξεκίνησα πρώτα πελάτης, θεωρούμε, γιατί πολλοί ασφαλιστές δεν έχουν ασφαλίσει τον εαυτό τους. Αυτό είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί. Αλλά εγώ λοιπόν, επειδή πίστευω πάρα πολύ στο θεσμό και έχω ασφαλίσει τον εαυτό μου από την οικογένειά μου, το σπίτι μου, την περιουσία μου, τα πάντα, πληρώνω πάνω από 20.000 ευρώ ασφάλιστρα. Άρα, όταν εγώ λοιπόν δεν μπορώ να προστατεύσω μόνο τον εαυτό μου, τώρα που οι εταιρείες έχουν γίνει πολύ μεγάλες
και στο τέλος μπορεί να γίνουν κατά κάποιο τρόπο καρτέλ, άμα μείνουν λίγες, καταλαβαίνεις τι θα γίνει λοιπόν. Ναι. Εκεί λοιπόν με τις υπέρογγες αυξήσεις που κάνουν στα προγράμματα υγείας πολλές φορές, ο κόσμος δεν μπορεί να πληρώνει την ασφαλειά του, με σκοπό να την ακυρώσει. Και λέει ο κόσμος να το κάνουν επίτηδες για να με πετάξουν έξω. Γιατί βάσει κάποιου νόμου του 268 που έβγαλε ο Υπουργός ο Γεωργιάδης πριν 3 χρόνια, ναι. Και είναι σε ισχύ τώρα, μπορεί οποιαδήποτε ασφαλιστική εταιρεία να κάνει οποιαδήποτε αύξηση θέλει σε προγράμματα υγείας. Και έχει ξεπεράσει και αυτό το παλιό που λέγανε ο ασφαλιστικός πληθωρισμός. Ακόμα πιο ανοιχτό είναι το πράγμα στην ανατίμηση. Τώρα πλέον δεν υπάρχουν αυτά. Τώρα πλέον είναι και ένας δείκτης του ΙΟΒΕ, ο οποίος τον μόνοι του τον μαγειρέψανε και τα λοιπά και μπορεί μια ασφαλιστική εταιρεία να κάνει οποιαδήποτε αύξηση θέλει. Δηλαδή να είσαι ασφαλισμένος στα 30 σου και όταν θα φτάσει 60, 65 ή 70 ετών να έχει φτάσει το συμβόλαιο σου από 800 ευρώ, 5 χιλιάρικα και να μην μπορείς να το υποστηρίξεις. Πάνε τα ισόβια προγράμματα λοιπόν. Αυτό λοιπόν είναι νόμιμο με τον νόμο που ψηφίστηκε, αλλά εγώ το θεωρώ ανήθικο και ανέντιμο και θεωρώ λοιπόν δεν είναι τόσο. Και αυτό θα το παλέψουμε και γι' αυτό θα κάνουμε και ομαδικές αγωγές κτλ. Γι' αυτό θέλουμε τη βοήθεια όλων των καταναλωτών να κάνουμε λοιπόν, για να αλλάξουμε τον νόμο, γιατί ο καταναλωτής είναι η αυτού μεγαλειώτης. Πρέπει να σεβόμαστε τον καταναλωτή και θεωρώ τον εαυτό μου πρώτα καταναλωτή και μετά ασφαλιστή. Άρα από μένα θα ακούσετε πάντα τα πράγματα με το όνομά και τα κακοσκήμενα της ασφαλιστικής αγοράς. Βεβαίως. Είμαι φανατικός της ασφαλιστικής αγοράς, αλλά γι' αυτό και η εκπομπή που έκανα τότε στο ραδιόφωνο, στο Nova FM, ήταν τα γκολ και τα φάουλ της ασφαλιστικής αγοράς. Μίλαγα συνεχώς για τα φάουλ. Λίγα ήταν τα γκολ. Όπως σε ένα παιχνίδι. Έχουμε 15, 20, 30 φάουλ και έχουμε 1, 2, 3 γκολ στην καλύτερη περίπτωση. Και κάτι τελευταίο που θέλω να σε ρωτήσω που πάντα μου έκανε εντύπωση και πραγματικά μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση και το αναρωτιέμαι. Γιατί δεν έχει συζητηθεί τα αρκετά τελευταία χρόνια. Μέσα στα κίνητρα που πρέπει να υπάρχουν για να οθούν τον κόσμο να ασφαλιστεί, γιατί βοηθάει και το κράτος να αντιμετωπίζει τις μεγάλες ομιλίες και βλέπουμε τις εκπτώσεις στο έμφυ, αν έχει ασφαλισμένο το ακίνητο, ακούγονται πολλά. Δεν έχει ακουστεί η επαναφορά που βοήθαγε πάρα πολύ και κυρίως στα προγράμματα. Μπράβο, αυτό γιατί δεν ακούγεται, αυτά τα 1.200 ευρώ που υπήρχε φοροαπαλλαγή σημαντική. Σε βλέπω πολύ ενημερωμένο. Πρέπει να είσαι πολύ ενημερωμένο, χαίρομαι. Λοιπόν, έτσι ακριβώς είναι. Έχεις δίκιο. Η κυβέρνηση λοιπόν το 2012, η τότε κυβέρνηση, κατήργησε λοιπόν τις φοροαπαλλαγές και των ασφαλίσεων, το οποίο ήταν απαράδεκτο, γιατί όντως ήταν μέχρι το 1.200 ευρώ τα προγράμματα ζωής ή το 4% του εισοδήματος. Αυτό λοιπόν λόγω μνημονίων κτλ. Καταργηθήκανε πολλά, τα μπάλα. Όμως αυτό ήταν ό,τι χειρότερο. Και θα πρέπει και εμείς το ζητάμε, γιατί έχω αρθογραφήσει πολλές φορές και συνεχίζω να το κάνω και τα λοιπά και στο All Good, το site που έχω φτιάξει και παντού. Πρέπει να επαναφερθεί, όμως για να καταφέρουμε τέτοια πράγματα πρέπει να έχουμε ισχυρή φωνή. Για να έχουμε ισχυρή φωνή λοιπόν χρειάζονται ισχυρά σωματεία, χρειαζόμαστε οι ενώσεις και τα λοιπά, να πιέσουμε, γιατί η ένωση αυτή που κάνουμε μπορεί να γίνουν μέλη όλη η Ελλάδα. Δηλαδή με μια τυπική. Και χωρίς κόστος είπαμε, χωρίς κόστος. Έτσι, σε αυτή τη φάση είμαστε χωρίς κόστος, αλλά και όταν θα υπάρχει κόστος με 1, 2, 3 ευρώ, όταν έχεις 5, 10, 20, 50.000, 100.000 μέλη, έχεις απίστευτη δύναμη. Ανεβάζεις και κατεβάζεις κυβερνήσεις. Δεν μπορεί λοιπόν ένας υπουργός ή ένας γενικός γραμματέας αυτή τη στιγμή να καταστρέφει μια αγορά. Εκεί λοιπόν θέλουμε, και θα μιλήσω και με τον κύριο Χελάκη και με όλους σας εκεί, να κάνουμε κάποια στιγμή μια εκπομπή, να καταλάβει ο κόσμος ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί αυτό που ακούμε είναι δεν πληρώνει ασφαλιστικές, δεν. Δυστυχώς αυτό το πράγμα δεν είναι όλες το ίδιο. Όμως πρέπει να καταλάβει ο καταναλωτής και να βρούμε και να υποστηρίξουμε τα δικαιώματά τους. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει ο καθένας μεμονωμένα. Πρέπει να γίνει συντεταγμένα, πρέπει να γίνει από ανθρώπους που γνωρίζουν και μόνο έτσι θα καταφέρουμε να κερδίσουμε αυτό που πραγματικά δικαιούμαστε. Ωραία Βασίλη, κλείνοντας να πούμε το όνομα της νέας ένωσης που θέλει να διαφυλάξει τα συμφέροντα των καταναλωτών ασφαλιστικών προϊόντων. Είναι pecapins.gr. Πανελλήνια, μπορεί να μπουν, που σημαίνει Πανελλήνια Ένωση. Πανελλήνια Ένωση Καταναλωτών Ασφαλιστικών Προϊόντων. Ωραία. Άρα καταναλωτής είναι όλοι. Ωραία. Pecapins. Θα σου το στείλω με μήνυμα στο κινητό. Δώσε μας στον αέρα το τηλέφωνο της εταιρείας σου, όπου μπορούν να απευθύνονται οι άνθρωποι αν θα έχουν κάποια απορία για το συγκεκριμένο κομμάτι ή για οτιδήποτε άλλο. 6944 91 41 33.
Βασίλη Μουντάκη, κλείνουμε εδώ την πρώτη μας επικοινωνία, και στο μέλλον θα μιλάμε, γιατί πραγματικά τα θέματα, και επειδή το έχεις δει εσύ, γιατί είσαι στο χώρο ακόμα περισσότερο, νέες γενιές έρχονται σιγά σιγά, οι οποίες είναι πιο ενημερωμένες, προσεγγίσουν διαφορετικά την ασφάλιση και σίγουρα υπάρχει πεδίο δόξη λαμπρό στο κομμάτι αυτό. Έτσι ακριβώς. Βασίλη Μουντάκη, καλό βράδυ, ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Γεια σου Βασίλη, για χαρά.